Wow. Λοιπόν, εδώ το ξενοδοχείο ήταν ένα ξενοδοχείο που έγινε για γυμνιστές. Ξεκίνησε το 1980. Στη συνέχεια λένε εδώ κατοίκοι ότι τους έδιωξαν, λέει, εδώ οι ντόπιοι γιατί δεν ήθελαν λόγω της εκκλησίας και αυτά για μια... Είχαν ακούσει πολλές ιστορίες, Αντώνη. Πρώτον, υπήρχε μεγάλη αντίθεση γιατί, όπως φαντάζεσαι, 40 χρόνια πριν δεν ήταν τόσο ανοιχτόμυαλοι και ειδικά στην επαρχία για γυμνιστές και τι άλλο. Το κλείσαν, λέει, το κυνηγήσανε και μετά στη συνέχεια λέει ότι... Ακούστηκε πριν το κλείσουν την πέρα από τους γυμνιστές ότι είχαν και τελετές μαύρης μαγείας εδώ πέρα. Σατανιστές, Ναι, υπάρχουν αυτές οι αναφορές στον τύπο και σε συνδυασμό από έναν πρώην εργαζόμενο που μας έδωσε μια μαρτυρία, το οποίο βέβαια αυτό δεν το ψάξαμε, δεν το βρήκαμε, δεν διασταυρώσαμε αυτή την πληροφορία, όμως μας το είπαν και ο εργαζόμενος που δουλεύει εδώ, αλλά και η παλιά καμαριέρα, αυτή η κυρία που συναντήσαμε στο χωριό δίπλα, ότι είχαν γίνει κάποιες εξαφανίσεις μυστηριωδώς κάποιων τουριστών από το εξωτερικό, οι οποίοι εξαφανίστηκαν με όλα τους τα προσωπικά αντικείμενα να είναι εδώ πέρα. Αυτό είναι το περίεργο, ότι σε αυτές τις υποθέσεις λένε αυτοί ότι ξεκίνησε μετά, εφόσον τους διώξαν το 1980 που ξεκίνησε το ξενοδοχείο, ότι τους διώξανε και μετά ερχόντουσαν κάποιες ομάδες μαύρης μαγείας και κάνανε εδώ και λέει ότι συνδέονται αυτή η ομάδα με το τότε που λειτουργούσε το ξενοδοχείο, εξαφανιζόντουσαν άτομα. Ναι, είχαν εξαφανιστεί και κάποια δωμάτια, λέει. Και μας είχε αναφέρει τότε για τις αυτοκτονίες που είχαν γίνει. Ωραία, φίλε. Εδώ έχει πάρει φωτιά. Και το υπόγειο είναι καθένα εδώ. Ή το κάψαμε. Πώς ξέρετε τώρα κάτι. Πάντως κανένας εδώ δεν έρχεται πάντως. Όχι, έχει καταληφθεί εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Ωραία, φίλε, κοίτα κάτι διαδρόμους, δεν τελειώνουν πουθενά, Εδώ είναι τα υπόγεια που έχουμε έρθει. Εδώ τα υπόγεια ήταν τα θεμέλια του ξενοδοχείου εδώ. Λίγο να δούμε. Ανατριχιαστικό. Κοίτα εδώ. Βρούμε κανένα πτώμα εδώ μέσα. Κάντε λίγο ησυχία να δούμε. Πόδι είναι από κάτω. Ένα πόδι καμένο. Ένα. Κοίτα τραγικά που είναι εδώ μέσα. Και τα πέρα της μοίρας, φίλε, είναι εξ εποχής, Ναι. Κοίτα εδώ. Όμως έχει θετικούς χώρους εδώ πέρα. Φίλε. Πάνω παπούτσια εδώ πέρα. Ανατριχιαστικό. Κάνα πόδι με ένα. Κομμένο. Πόδι δεν έχω δει ακόμα. Άκου βουητό. Δεν έχω ακούσει τι βουητό. Είναι πολύ μακριά. Αυτό εγώ θα πρότεινα να ψάχνουμε αυτό το δωμάτιο που μας είπε η Καρμανιέρα για το που είχαν γίνει αυτοκτονίες. Ναι.
πατώνει. Πηγάδι τεράστιο. Μπες κανένας μέσα, Φίλε, αυτό πες εδώ ξαναβγαίνει. Κάτσε ρε φίλε, πόσο πάει, για με το πιάνει το προβολέας. Ξέρω. Το τι νόημα έχει εδώ πέρα. Ξέρει. Δεν μην έχει κι άλλα που πατάτε πως έχω. Μαλάκα, κοίτα ό,τι γίνεται. Μου ανέβει στους πάνω ορόφους. Είναι τεράστιος ο χώρος. Και δενταλούδες. Το παράδοξο ενώ ξεκίνησε για ξενοδοχείο γυμνιστών, ενεπλάκη το όνομά του σε τελετές μαγείας. Και μετά τις μαρτυρίες εδώ των δύο ντόπιων που δουλεύαν τότε, ήταν οι μυστηριώδεις εξαφανίσεις των τουριστών, ενώ παράτησαν τα υπάρχοντά τους και ήταν και επίσημες εξαφανίσεις γιατί είναι πλάκη η αστυνομία. Μα το γράψαν εφημερίδες αυτό το περιστατικό. Και γενικά για το ξενοδοχείο εδώ. Και υπήρχε και η μαρτυρία η οποία δεν την έχουμε διασταυρώσει ακόμα γιατί είδε αυτοκτονία σε ένα συγκεκριμένο δωμάτιο. Ποιο δωμάτιο, μάθαμε το νούμερο. Θα πεις και πού να το βρεις τώρα. Θα το βρεις το νούμερο. Μας είπε όμως ήταν στον 5ο όροφο. Ποιος ξέρει, Νίκο, εδώ τώρα τι έχει γίνει, ποια είναι η πραγματική ιστορία. Αλλά μιλάγανε για σατανισμό αυτοί, μιλάγανε για τελετές. Εντάξει, η πραγματική ιστορία είναι ότι ήταν πρότυπο για την εποχή άνδρων γυμνιστών εδώ. Υπήρχαν αντιδράσεις από την τοπική κοινωνία. Εντάξει, αλλά γιατί μετά να παιχτεί όλο αυτό το σενάριο με σατανιστές, το γράφουν και εφημερίδες το έχουν γράψει αυτό. Ναι, μετά δεν ξέρω τι. Και λένε και για άτομα που εξαφανίστηκαν. Αυτό είναι το πιο σημαντικό από όλα. Αυτό
Αυτό το οποίο περίεργο ήταν ότι ενώ ξεκίνησε ένα ξενοδοχείο γυμνιστών, ενεπλάκησε το όνομά του σε κάποιες σατανιστικές τελετές. Και το εξής παράξενο ήταν ότι έχουμε και δύο μαρτυρίες ντόπιων οι οποίοι εργαζόταν στον χώρο. Ότι... Πώς ανεβαίνουμε πάνω στο χώρο? Εδώ δεν ξέρω το πώς έχεις κάλυψη. Ή από εκεί θα έχεις κάλυψη ή από εδώ. Πάμε να δούμε. Εδώ και ο δίδαστε. Καλείς ότι είναι τραπεζαρία, άρα δεν είμαστε πίσω. Δεν είναι το λόγο. Μπορεί να πάνε τώρα η είσοδο την τραπεζαρία, μην το νομίζω. Μα μόνο που δεν το σιγουρεύει κάνει. Από εδώ πρέπει να κάνει. Μπορεί να είναι τέτοια ψυχολογία. Πάμε να δούμε πού ανεβαίνουμε. Αυτό ήταν λίγο και από τις καταστέλνες μου, γιατί κάτι περνάει το μυαλό μου αυτή τη στιγμή. Έχω μία υποψία πως έχουν γκρεμιστεί τις σκάλες. Και μην δείτε για να ανεβαίνουμε πάνω. Μάλλον, για πάμε λίγο πάνω σας να δούμε. Εδώ είναι το προσωπικό για τα γιατί όταν θα στο υπόγειο, δεν έχει πέρα είσοδο στο υπόγειο, από εδώ είναι πολιτική χώρη. Δεν είναι το προσωπικό το σερ και μπροστά είναι τον κόσμο. Έχω μια υποψία ότι αυτές τα δοσικά θα τις γκρεμίσανε. Εδώ ήταν τις καλές, έχω μια υποψία. Γκρεμίσανε για να μην ανεβαίνει ο κόσμος πάνω. Εδώ έχει πει και κάποια σκάλα. Κάτι τέτοιο. Από πάνω. Από την πρώτη στιγμή μου πέσα το μυαλό μου αυτό πάνω. Αυτή η σκάλα πως θα είναι... Σίγουρα έχει κι άλλες, αλλά... Γιατί... εκτός να πάμε να δούμε από πίσω του προσωπικού. Όχι, εδώ είναι και η τραπεζαρία, δεν υπάρχει περίπτωση. Όταν θα μπαίναμε στον χώρο, θα μπει στα reception, τα ασανσέρ και σκάλες. Θα ήταν τις σκάλες του προσωπικού.
Μόνο αν υπάρχουν του προσωπικού σκάλια. Πάμε με την άλλο, αλλά δεν είναι. Όπως στην ουσία είμαστε αυτό, ότι έτσι όπως είναι τώρα θα μορφωθούμε τώρα, είναι ένα τεχνικό τελείως. Είναι επαγγελικό. Το έχουν λελαχίσει, το έχουν ξεσηκωριάσει τελείως. Με κάνει... Α, το room 822. Κοίτα. Α, είναι το δικό του 822, Πάμε μια καμία προσπάθεια από πίσω, πας έχει σκάλια το προσωπικό που μας τον αφήσει. Ναι, η κατάσταση δηλαδή είναι εμφανής. Το καλύτερο είναι αυτό, ωραία. Μα μόνο πως κάθε προσωπικό να είναι χάμω. Αυτό είναι σκάλα προσωπικού. Δεν είναι σκάλα. Wow. Μαλάκα. Να το πρώτο δωμάτιο εδώ πέρα. Ναι, εδώ είναι τα πρώτα δωμάτια. Κοίτα πόσο μικρά δωματιάκια. Τότε για την εποχή δεν είχε στη συνδίκηση πριν, και όπως ήταν η ζήτηση. Καλά πως βλέπεις αντικείμενα της εποχής ακόμα εδώ, Ναι. Εδώ να δεις πόσα βάουτσερ και τέτοια έχει. Παρίσι, παιδιά, Παρίσι, Αθέν. 2,99, 10:30 το βράδυ. Αθέν, Παρίσι. Αυτή είναι τα γαλλικά. Ναι. Το 89, Αντωνί. Κάτι έγραφα της εποχής, υπάρχουν πάρα πολλά έγραφα. Paris Athens, 2,89, 10:30 παρόν ήταν η πτήση και Αθήνα Παρίσι, 16,89. Επίθεση. Παιδιά, βλέπουμε ημερομηνίες 83-84. Εδώ ρε φίλε, σαν ξενοδοχείο πρέπει να ήταν πρωτοποριακό για την εποχή του, έτσι, γιατί φαντάζομαι το πρώτο στην Ελλάδα που ήταν με γυμνιστές. Και η φήμη του είχε φτάσει παντού. Μετά βέβαια η εκκλησία και εδώ οι ντόπιοι θελήσαν να το κλείσουν γιατί τους ενοχλούσε με τους γυμνιστές. Τους ενοχλούσε. Δεν τους ενοχλούσε βασικά, γιατί άμα διαβάσεις
δεν... Αφού φαντάσου, γράφανε εφημερίδες ότι τότε νοικιάζανε ολόκληρα λεωφορεία να έρθουν να δουν τους γυμναστές. Εκεί εμπλάκει και το θέμα της μαύρης μαγείας που λέγανε ότι κάνουν τελετές. Και εμείς σε αυτές τις πληροφορίες που μάθαμε είναι από τότε ότι εξαφανιστήκαν άτομα και έτσι ήταν και μια αιτία του ξενοδοχείου να κλείσει. Με κάποιες εξαφανίσεις που γίνανε από ανθρώπους που είχαν έρθει να κλείσουν δωμάτιο, μένανε δηλαδή κάποιοι τουρίστες και εξαφανιστήκαν, δεν τους βρήκανε ποτέ. Τώρα αυτό μπορεί να έχει πολλές αιτίες, αλλά τουλάχιστον εμείς είδαμε και αυτό για τις τελετές που κάνανε. Είναι τρομακτικό όλο το... Είναι και βλέπεις πολλά στοιχεία της εποχής εκείνης. Απαντώ εγώ έγραφα και χαρτιά της εποχής. Δηλαδή εγκαταλείφθηκε, δηλαδή εγκαταλείφθηκε ρε παιδί μου. Αυτό πρέπει να το λελατήσανε κιόλας εκτός από το... Ήταν παραβιασμένα όλα έτσι, έχουν εξηλώσει τα πάντα από εδώ. Είναι κι άλλο πάνω, ανέβουμε κι άλλο. Άμα λέμε. Αντώνη, νομίζω ότι πέρα, αν μέτρησα καλά, πρέπει να έχω τους όροφους εδώ. Πω μαλάκα να τρεχίλα. Εδώ κοίτα μαλάκα. Ανατρεχίλα. Κοίτα εδώ διάδρομο μαλάκα. Σαν το πράσινο μήλι είναι εδώ. Μου κοίταξε ακόμα κάτω, είναι Σλοβένια. Δηλαδή εδώ την ακούς καλά, δηλαδή και τίποτα να μην συμβαίνει και κανένα παραφυσικό να μην συμβαίνει, να μην έχει γίνει κάτι, μόνο που βρίσκεσαι σε αυτό το χώρο την ακούς άγρια. Είναι λίγο creepy ο χώρος. Δηλαδή δεν χρειάζεται να υπάρχει κάτι εδώ. Το ξενοδοχείο η Λάμψη είναι αυτό. Εδώ πάει κι άλλο πάνω. Ναι, βλέπεις. Εδώ πάει τα ράτσα. Ναι. Πάμε κάτω, παιδιά. Για πάμε κάτω. Γρήγορα, για ελάτε γρήγορα λίγο. Γρήγορα. Το βοητό δεν το άκουσες? Για το βοητό μιλήσω.